Νικοπολίδης. Καμία αλλαγή για την ΑΕΚ μέχρι στιγμής. Η κεφαλιά από τον Διόγο μπροστά από τον Κυριάκο. Μπασινάς. Ο Ντομί μπαίνει. Να ο Τζόρτζεβιτς με πολύ χώρο μπροστά του και τον Ντομί αριστερά. Τζόρτζεβιτς πάει να περάσει. Λάθος. Δεν μπήκε γρήγορα ο Κοβάσεβιτς. Τζεμπούρ με τον Άντζα. Και αλλαγή παιχνιδιού με το Λαγό ενώ φεύγει ο Τζεμπούρ απέναντι. Να ο Πελετιέρη χάνει καθαρά. Η παλιά για τον Κοβάσεβιτς που πάει να μπει στην περιοχή μόνος του. Κοβάσεβιτς πλασάρει. 1-0 για τον Ολυμπιακό από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς στο 17ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Έγινε η πρώτη του επαφή με την μπάλα ήταν. Μόλις μπήκε δεν νομίζω να είχε προλάβει να την αγγίξει νωρίτερα. Και ο Κοβάσεβιτς πλασάρει ιδανικά τον Σάχα και ανοίγει το σκορ για τον Ολυμπιακό. Σε μια φάση που θα ξαναδούμε και βλέπετε τι γίνεται στο Καραϊσκάκι μετά την επιτυχία του Ντάρκο Κοβάσεβιτς που βάζει το τρίτο του γκολ στο πρωτάθλημα όσα έχει και ο Γκαλέτη. Κοιτάξτε εδώ, η πάσα από τον Τζόρτζεβιτς, δεν υπάρχει offside, καθαρή φάση, μπαίνει στην περιοχή, πλασάρει ιδανικά πάνω στην κίνηση και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Σάχα. Βλέπετε εδώ το μεγάλο σκόρερ, βλέποντας να βγαίνει ο αντίπαλος τερματοφύλακας πάνω στην κίνηση στο πλασέ, κανένα περιθώριο αντίδρασης, 1-0 για τον Ολυμπιακό και θα περιμένουμε τώρα τις αντιδράσεις του Γιώργου Δόνη, έτσι δεν είναι Χρήστο? Θα περιμένουμε, πρέπει να αντιδράσει η ΑΕΚ. Γίνανε κάποια λάθη στα τελευταία λεπτά, κάτι που στοίχιζε στην ΑΕΚ, ενώ όταν χαθεί η μπάλα στο κέντρο είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για την άμυνα να αντιδράσει, γιατί και ο Χουάν Φραν είχε ανοίξει για να βοηθήσει την ανάπτυξη της ΑΕΚ και έτσι δημιουργήθηκε το κενό. Και απέναντι σε τέτοιους ικανούς επιθετικούς είναι πολύ δύσκολο όταν βρεθούν στο ένας εναντίον ενός με τον τερματοφύλακα να αντιδράσει σωστά ο τερματοφύλακας. Ξανά ο Μπασινάς ψάχνει τον Τζιμπούρ. Είναι καλός και στο ψηλό παιχνίδι. Πήδηξε ο Αβραάμ Παπαδόπουλος σε καλύτερη θέση. Ο Γκαλέτη αποφεύγει το Λαγό και βγάζει για τον Κοβάσεβιτς. Παπαδόπουλος για τον Τζόρτζεβιτς. Ξανά Παπαδόπουλος. Ωραία απέναντι για τον Ντομί που έχει πάρα πολύ χώρο μπροστά του. Και ο Ντούντου και ο Διόγο, συγγνώμη. 2-0. 2-0 από τον Διόγο. 2-0 από τον Διόγο σε ένα καταπληκτικό συνδυασμό και μια φοβερή σέντρα του Ντομί από αριστερά. Ο Διόγο μόνος του απέναντι στο Σαχά θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Να λοιπόν που και ο Διόγο φτάνει στα 3 γκολ στο πρωτάθλημα. 3 ο Γκαλέτη, 3 ο Διόγο, 3 ο Κοβάσεβιτς, 2-0 σήμερα ο Ολυμπιακός στην ΑΕΚ. Στο 22ο λεπτό, Πέτρος Μίχος του δεύτερου ημιχρόνου. Και Κώστα, εκεί όπως όλες οι ομάδες, πριν ακόμα αντιδράσει ο αντίπαλος, ο Ολυμπιακός καταφέρει με ένα εκπληκτικό συνδυασμό όσον αφορά την ανάπτυξη της ομάδας, που θεωρώ ότι είναι σεμινάριο ανάπτυξη επιθετικού παιχνιδιού. Βάζει ένα πολύ όμορφο γκολ και σε δημιουργία και σε εκτέλεση. Δηλαδή ουσιαστικά σκοτώνει την ΑΕΚ σε αυτό το χρονικό σημείο. Χρήστο, νομίζω ότι η ΑΕΚ έχασε την αυτοσυγκέντρωσή της με διαδοχικά λάθη. Τα προβλήματα εστιάζονται κυρίως γιατί ο Γεωργιάς ανεβαίνει ψηλά, μαρκάρει τον Τζόρτζεβιτς και δημιουργείται κενός χώρος, που αυτό έφερε και το δεύτερο γκολ. Και είπαμε ότι πρέπει η ΑΕΚ να βελτιώσει κατά πολύ την εικόνα της αν θέλει να διεκδικήσει κάτι από το σημερινό παιχνίδι. Πρέπει καταρχήν να γίνει πιο ουσιαστική, να κρατήσει την μπάλα και να μπορεί να βγει με αξιώσεις στην αντεπίθεση.